Σήμερα θα μιλήσουμε για την ενδοοικογενειακή βία. Η ενδοοικογενειακή βία αποτελεί μία από τις πιο διαδεδομένες μορφές έμφυλης βίας παγκοσμίως. Σύμφωνα με το Συμβούλιο της Ευρώπης, μία στις τέσσερις Ευρωπαίες βιώνει ή θα βιώσει ενδοοικογενειακή βία κάποια στιγμή στη ζωή της. Ενώ κάθε χρόνο 6 έως 10% των γυναικών υφίστανται ενδοοικογενειακή βία. Μπορεί να συμβεί σε όλες. Στο γάμο, τη σχέση, τη συμβίωση από τον νυν πρώην ή τέο σύζυγο σύντροφο. Επαναλαμβανόμενο μοτίβο. Η οικογενειακή βία περιλαμβάνει ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο παραβιαστικών συμπεριφορών που ασκεί ο δράστης με στόχο να διατηρήσει την εξουσία και το κοινωνικό έλεγχο πάνω στο θύμα του, είτε είναι γυναίκα ή παιδί. Με τις συνεχείς συλλεκτικές και σωματικές τιμωρίες, τις απειλές, τον εξαναγκασμό, ο κακοποιητής έχει ως σκοπό να εκφοβήσει, να τρομάξει, να ταπεινώσει το θύμα, να του σπάσει, αν θέλετε, το ηθικό και να κάνει να νιώσει ανίκανο να προβάλλει αντίσταση, να δει καθαρά την κατάσταση. Πέρα από την σωματική κακοποίηση, δηλαδή χαστούκια, σπρόξιμο, τράβηγμα από τα μαλλιά και άλλα που μπορεί, που τέλος πάντων προσβάλλει τη σωματική ακεραιότητα του θύματος, η ενδοοικογενειακή βία παίρνει διάφορες μορφές. Λεκτική, ψυχολογική, σωματική, σεξουαλική κακοποίηση και οικονομική βία, που δεν αφήνουν ορατά σημάδια, αλλά τραυματίζουν εξίσου. Η ψυχολογική βία πρόκειται για μια συστηματική επίμονη και διαβρωτική διαδικασία που οδηγεί την επιζώσα σε διανοητική και συναισθηματική οδύνη ή βλάβη. Ως ψυχολογική και συναισθηματική κακοποίηση αναφέρεται ένα σύνολο ενεργειών. Πρώτον, ο εκφοβισμός και οι απειλές για σωματική ή σεξουαλική βία. Συχνότατα, ο θήτης απειλεί ότι θα βλάψει το θύμα ή την οικογένειά του, ότι θα πάρει την κεδαιμονία των παιδιών ή ότι θα αυτοκτονήσει. Δεύτερον, η συστηματική ταπείνωση και διαρκής κριτική, η δημιουργία ενοχών στη σύντροφο και ο διάκοπος έλεγχος της προσωπικής της ζωής. Τρίτον, η προσπάθεια απομόνωσης του θύματος από το οικογενειακό, φιλικό και συγγενικό περίγυρο. Τα παραπάνω στοχεύουν στη μείωση της αυτοπεποίθησης, την υπονόμευση της αυτοεκτίμησης του θύματος, σε σημείο που το ίδιο αρχίζει να αμφιβάλλει για την ψυχική του διάβγεια και πιστεύω ότι είναι υπεύθυνο και ένοχο για την κακοποίηση που δέχεται. Και ας περάσουμε στη λεκτική βία. Η λεκτική βία είναι άμεσα συνδεδεμένη με την ψυχολογική κακοποίηση. Επιρρέχει ένα ευρύ φάσμα συμπεριφορών που ξεκινούν από φωνές, απειλές και εξυβρίσεις και φτάνουν ως το λεκτικό εξευτελισμό και την τρομοκράτηση. Στόχος της λεκτικής κακοποίησης είναι η χειραγώγηση διαμέσου του φόβου και ο έλεγχος πάνω στη ζωή του ατόμου. Οι προσβολές, οι κατηγορίες, οι μομφές, η δυσφήμιση, η επίρρηψη ευθυνών για την κακοποιητική συμπεριφορά στο θύμα, οι συνεχείς επικρίσεις, η λεκτική υποβάθμιση και υπονόμευση της αυτοπεποίθησης αποτελούν μερικά μόνο πρόσωπα αυτού του πολύπλοκου φαινομένου. Αν και είναι η πιο συνηθισμένη μορφή ενδοοικογενειακής βίας, είναι αρκετά κανονικοποιημένη, είτε γιατί δεν υπάρχουν ορατές αποδείξεις, είτε γιατί ο θήτης μπορεί να παραπλανά διατηρώντας άψογη συμπεριφορά στο δημόσιο χώρο. Ας μιλήσουμε για την οικονομική βία. Αυτή είναι στέρηση πόρων, ευκαιριών, αγαθών και υπηρεσιών. Συνήθως η οικονομική βία εντός της σχέσης αποσκοπεί στον έλεγχο της συντρόφου προκειμένου να αισθανθεί ανίσχυρη και αδύναμη να εγκαταλείψει τον κακοποιητικό δεσμό. Η οικονομική βία ασκείται με πολλούς τρόπους. Πρώτον, τη στέρηση του δικαιώματος για οικονομική αυτονομία. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί η απαγόρευση ή παρεμπόδιση του δικαιώματος συνεργασία. Δεύτερον, τον έλεγχο των περιουσιακών στοιχείων και του εισοδήματος του θύματος. Ο θήτης μπορεί να αποσπά το μισθό της συντρόφου του ή να αρνείται την καταβούληση αξιοποίησή του, να την αποκλείει από χρηματοπιστωτικούς πόρους, π.χ. παρακράτηση τραπεζικής κάρτας, να την εξαναγκάζει να πάρει δάνειο στο όνομά της, να μην της επιτρέπει την πρόσβαση στο οικογενειακό εισόδημα ή να αποφασίσει για κοινούς πόρους χωρίς την ενημέρωσή της. Τέλος, περιλαμβάνει την αποστέρηση του θύματος από αναγκαία εισοδήματα για την κάλυψη των βασικών του αναγκών. Ας μιλήσουμε τώρα για την σεξουαλική βία. Αυτή αφορά οποιαδήποτε σεξουαλική πράξη, αλλά και απόπειρα τέτοιες πράξεις χωρίς την εκούσια και ελεύθερη συνένεση του θύματος.
Κατά την άσκησή της συχνά, αλλά όχι πάντα, χρησιμοποιείται σωματική βία, εξαναγκασμός, αλλά και απειλές βίας. Ο κύκλος της βίας, που πολύ συχνά οι γυναίκες που έχουν κακοποιηθεί αναφέρουν πως νιώθουν εγκλωβισμένες σε ένα κλειό που σφίγγει, σε ένα φαύλο κύκλο από τον οποίο δεν μπορούν να ξεφύγουν. Αυτή η αίσθηση δημιουργείται όταν το θύμα βρίσκεται αντιμέτωπο με τον αυτοαποκαλούμενο κύκλο της βίας. Ο κύκλος της βίας που έχει τρεις φάσεις μπαίνει σε λειτουργία σε όλες τις κακοποιητικές σχέσεις, οδηγώντας την επιζώστα σε παράλυση, παρέτηση και εν τέλει θυματοποίηση. Κάτι που είναι και ο στόχος του κακοποιητή προκειμένου να εξασφαλίσει την κάμψη της αντίστασής της. Στην πρώτη φάση είναι η δημιουργία της έντασης. Το pattern είναι σταθερό, αποτελούμενο από τρεις διακριτές φάσεις που ποικίλουν σε χρόνο και σε ένταση. Πρώτη είναι η φάση της δημιουργίας της έντασης. Εδώ κάνουν την εμφάνισή τους τα πρώτα σημάδια κακοποιητικών συμπεριφορών. Το άγχος στη σχέση αρχίζει να κλιμακώνεται. Ο κακοποιητής, σύζυγος, σύντροφος, παρουσιάζει απροσδόκητα ξεσπάσματα θυμού για ασήμαντες αφορμές, π.χ. γιατί δεν είναι έτοιμο το φαγητό στην ώρα του ή γιατί τον ξύπνησε το κλάμα του μωρού. Η γυναίκα πιστεύει ότι μπορεί να τον κατευνάσει αν είναι υποχωρητική και περιποιητική ή κρατώντας αποστάσεις. Η ίδια πνίγει το θυμό της. Σεδιακά η κατάσταση αρχίζει να ξεφεύγει από τον έλεγχο, με τον κακοποιητή να αυξάνει σταθερά την ψυχολογική πίεση. Η φάση αυτή μπορεί να κρατήσει μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεύτερη φάση, η έκρηξη. Μένος, μανία, βαναυσότητα, έλλειψη ελέγχου, σοβαρά επεισόδια κακοποίηση, σωματικές βλάβες. Πρόκειται για τη φάση της έκρηξης. Εδώ η επιζώσα κατανοεί ότι είναι αδύνατο να συζητήσει λογικά και υπεύθυνα με το θήτη. Πιστεύει ότι κάθε προβαλλόμενη αντίσταση θα χειροτερεύσει την κατάσταση. Πρόκειται για την πιο τρομακτική στιγμή στον κύκλο της βίας, που μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρότερες σωματικές βλάβες, ακόμα και σε γυναικοκτονία. Παράλληλα, είναι και η πιο σύντομη φάση, καθώς διαρκεί συνήθως από 2 έως 24 ώρες. Πολλές γυναίκες τότε καταλείπουν τον κακοποιητή, άλλες πάλι αδυνατώντας να φύγουν για διάφορους λόγους, αποστασιοποιούνται από την επίθεση και τον τρομερό πόνο που επιφέρει. Τρίτη φάση, συμφιλίωση. Μετά το ξέσπασμα ακολουθεί η περίοδος της συμφιλίωσης. Η ένταση και η βία υποχωρούν. Το ζευγάρι αισθάνεται ανακούφιση και αποσιωπά το βίο επεισόδιο ή βρίσκει τρόπους να το δικαιολογήσει. Ο θήτης μεταμορφώνεται σε έναν άγγελο. Δείχνει μεταμέλεια, απολογείται, στέλνει συγγνώμη, προσφέρει δώρα και υπόσχεται να μην το ξανακάνει. Σε καμία περίπτωση όμως δεν αναλαμβάνει την ευθύνη για τις πράξεις του. Αντίθετα, επιμένει ότι η συμπεριφορά του θύματος τον εξώθησε στη βία. Η κακοποιημένη γυναίκα, στη διάρκεια της τρίτης φάσης, επιθυμώντας να διατηρήσει την ήρεμη ατμόσφαιρα, πείθε τον εαυτό της πως ο σύντροφος, σύζυγος, τέλος πάντων, δεν θα το ξανακάνει και θα αλλάξει. Αυτή ακριβώς είναι η πιο κρίσιμη φάση για τον εγκλωβισμό και την θυματοποίησή της. Σύντομα ο κύκλος θα επαναληφθεί. Για να ενημερωθείς αναλυτικά για την ενδοοικογενειακή βία και για το πώς να την αναγνωρίσεις, πώς να προστατευθείς, καθώς και σε ποιους φορείς μπορείς να απευθυνθείς για βοήθεια, μπες στην ιστοσελίδα της διοτήμα.org.gr. Τέλος, να πω πως το παραπάνω κείμενο έχει διαβαστεί αυτούσιο από την παραπάνω σελίδα, καθώς είναι εξαιρετικά γραμμένο από τους συντάκτες του. See you στο επόμενο βίντεο και να θυμάστε, όταν αγαπώ δεν ασκώ καμία βία, ούτε κανονική βία, σωματική, ούτε ψυχολογική.